Ας ξεκινήσουμε το διαλογισμό ανεβάζοντας την κουνταλίνη 3 φορές και δίνοντας μπάντα 7 φορές. Καθόμαστε αναπαυτικά είτε στο πάτωμα είτε πάνω σε μια καρέκλα, κρατώντας τις παλάμες μας ανοιχτές προς τα επάνω. Καθώς βάζουμε την προσοχή μέσα μας, αρχίζουμε να αισθανόμαστε τη ροή των δονήσεων στις παλάμες των χεριών. Μπορούμε να ξεκινήσουμε βάζοντας τα χέρια μας προς τη γη ή πάνω στη γη, αν καθόμαστε πάνω στο πάτωμα. Μπορούμε να πούμε μέσα μας: Μητέρα Γη, σε παρακαλώ, απορρόφησε όλη τη ζέστη από τα ενεργειακά μου κέντρα, όλα τα μπλοκαρίσματα, όλη την ένταση και τις σκέψεις. Θα βάλουμε τώρα τις παλάμες μας πάνω στα γόνατά μας και θα βάλουμε την προσοχή μας στο πρώτο ενεργειακό κέντρο, στο Μουλαντάρα Τσάκρα, που βρίσκεται στο σημείο που καθόμαστε. Μητέρα, σε παρακαλώ, εδραίωσε μέσα μου τις ποιότητες ενός μικρού παιδιού. Την αθωότητα, τη σοφία, τη χαρά και την ταπεινότητα. Κάθε φορά που κάνουμε μια δήλωση, βάζουμε την προσοχή μας στην κορυφή του κεφαλιού, στο Σαχασράρα, και παραδεινόμαστε στη δύναμη αυτής της ενέργειας της Κουνταλίνη, η οποία υλοποιεί κάθε αγνή μας επιθυμία. Παραμένουμε στην κατάσταση χωρίς σκέψεις, αβίαστα, χωρίς καμία προσπάθεια. Θα συνεχίσουμε βάζοντας το αριστερό μας χέρι στη δεξιά πλευρά, εκεί που βρίσκεται το σηκώτη μας,
Εδώ θα κάνουμε τη δήλωση. Μητέρα Κουνταλίνη, σε παρακαλώ, έλα στην προσοχή μου. Σε παρακαλώ, ένωσε την προσοχή μου με το πνεύμα. Καθώς η προσοχή μας ηρεμεί, καθώς η προσοχή μας γίνεται πιο σταθερή, θα βάλουμε το δεξί μας χέρι στην καρδιά, εκεί που εδρεύει το πνεύμα μέσα μας. Μητέρα, δεν είμαι αυτές οι σκέψεις, αυτά τα συναισθήματα, τα προβλήματα ή οι επιθυμίες. Είμαι το πνεύμα. Η πηγή της αιώνιας χαράς, της προσοχής και της αγάπης. Μητέρα, είμαι το πνεύμα. Και καθώς η ροή των δονήσεων αυξάνεται, παραδεινόμαστε όλο και περισσότερο στην αγάπη αυτής της ενέργειας που μας προστατεύει, μας ισορροπεί και μας αγαπά σαν μια μητέρα. Ας βάλουμε τώρα το δεξί μας χέρι στο μέτωπό μας και εδώ μέσα μας θα πούμε 3 φορές. Μητέρα, συγχωρώ τους πάντες και τα πάντα. Συγχωρώ τον εαυτό μου. Βάζοντας τώρα την προσοχή μας στο Σαχασράρα, στην κορυφή του κεφαλιού, όπου εδρεύει εκεί και η καρδιά, το κέντρο της καρδιάς. Αφήνοντας την προσοχή μας ελαφρά σε αυτό το σημείο, χωρίς καμία προσπάθεια,
θα παραμείνουμε στην κατάσταση της σιωπής, στην κατάσταση του διαλογισμού για λίγη ώρα. Ο πραγματικός διαλογισμός είναι η κατάσταση όταν δεν έχουμε καμία σκέψη, όταν βρισκόμαστε στο παρόν. Παραδίνουμε όλα μας τα προβλήματα, όλες μας τις σκέψεις στην κουνταλίνη. Και ευχαριστούμε τη μητέρα μας που μας χάρισε την αφύπνισή μας. Ολοκληρώνοντας το διαλογισμό, θα σηκώσουμε ξανά την κουνταλίνη 3 φορές και θα βάλουμε μπάνταν.